Official 249, Βατραχομούρη, αυτά για τη μελλοντική μου γυναίκα. Να είσαι καλά, Άλεξ. Ευχαριστώ πολύ για το Super Chat. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παπαρούπα, 2 ευρώ. Red Dragon είδωλο, κάει και το σπίτι του, βέβαια. Κάει και το σπίτι του. Ευχαριστούμε, Θάνο, να είσαι καλά. Το σπίτι του. Κοίτα, εγώ έχω δει ένα βιντεάκι στο TikTok που βγήκε και έλεγε κάει και το σπίτι, στα αγγλικά το έλεγε. Ζητάω λεφτά από όποιον θέλει. Το τραπεζικός λογαριασμός είναι αυτός. Και μετά ανέβασε και κάποια κλιπάκια που κάει και το σπίτι του. Και από ό,τι έμαθα πρόσφατα, συνελήφθη. Ναι, γιατί είχε κάνει το περιστατικό έξω από το Ναι, σχολείο. είχε καταδικαστική απόφαση από τότε και συνελήφθη. Ναι. Λες να τον πήγανε και αυτόν. Δεν ξέρω, ναι, τώρα. Στα γρανά. Κοίτα, γενικότερα, ρε φίλε, εντάξει, ο Red Dragon έχει θέματα. Δηλαδή, πιστεύω λόγω των θεμάτων που έχει ότι θα τις καπουλάρει από το ποινικό κομμάτι και να το βάλει σε ένα ψυχιατρίο. Δηλαδή, λόγω αυτό. Ωραία. Θες να συνεχίσεις να διαβάζεις? Είναι απίστευτο που πήγε στα κανάλια και είπε όλα αυτά που είπε, ενώ ο ίδιος πήγαινε έξω από σχολεία και παρενοχλούσε μαθήτριες Ναι. και μετά βγήκε και μιλούσε άσχημα και τον παίζαν και τα κανάλια κιόλας. Ναι, γιατί τα Τα κανάλια. κανάλια δεν είχαν ιδέα από ποιον έπαιρναν συνέντευξη. Τα κανάλια, ποιο είναι το θέμα? Όταν θέλουν να διαμορφώσουν μια εικόνα για κάτι, πατάνε όπου μπορούν. Δεν τους νοιάζει. Κατάλαβες ποιο είναι το θέμα? Κατάλαβα, Και αυτή είναι η ομορφιά του διαδικτύου. Ότι μπορεί να βγει να τα λες όλα.